θυμάται τίποτα από το άγριο φωνικό τον Ιανουάριο του 2020, υποστηρίζει σήμερα ο 52χρονος κατηγορούμενος, ο οποίος ζήτησε συγγνώμη για τις πράξεις του. Μια συγγνώμη που δεν μπορεί να φέρει πίσω ένα αθώο θύμα του παραλογισμού και της οπλοκατοχής που εξακολουθεί να κοστίζει ανθρώπινες ζωές, όπως επισημαίνει ο συνήγορος της οικογένειας του Κώστα Χατζάκη. Το έχουμε δει και έχουμε ξαναδεί πόσο εύκολο είναι να βρεθεί κάποιος αντιμέτωπος με το θάνατο, χωρίς να έχει οποιαδήποτε σχέση και προηγούμενο με έναν άλλον άνθρωπο. Δυστυχώς αυτά τα φαινόμενα είναι όχι αποδοκιμαστέα, είναι επικίνδυνα, είναι τραγικά. Δυστυχώς πρέπει να ξαναδούμε το ζήτημα, και το επαναλαμβάνω κάθε φορά, της οπλοφορίας. Όταν ένα όπλο βρίσκεται στα χέρια ενός ανθρώπου ο οποίος αποφασίζει να το χρησιμοποιήσει, κινδυνεύουν πολλοί άνθρωποι. Στο Μικτόρκο το εφετείο αναβιώνει το έγκλημα που συγκλώνησε τη Μεσαρά, όταν ο 52χρονος γυμναστής πήγε στο σπίτι που είχε ενοικιάσει η πρώην σύζυγός του και άνοιξε πυρ, εκτελώντας τον 79χρονο σπιτονοικοκύρη, τραυματίζοντας σοβαρά τη σύζυγό του, ενώ από θαύμα γλίτωσαν ο 18χρονος σήμερα εγγονός του και οι φίλοι του που έπαιζαν στη διπλανή καρσονιέρα, όπως περιέγραψε σήμερα στο δικαστήριο το παιδί. Σίγουρα οι αντιδράσεις μας πιστεύω ότι είναι λογικές και μέσα στα πλαίσια βέβαια πάντα της ανθρώπινης πλευράς. Εμείς δεν είμαστε ούτε εγκληματίες, δεν είμαστε ούτε ντραμπούκι και ούτε θα γίνουμε. Χωρίς λόγο, για σήμαντη αφορμή, για λόγο του χαρακτήρα του, αποφάσισε να σκοτώσει τόσους ανθρώπους. Ευτυχώς χάθηκε μόνο ένας άνθρωπος, και το λέω ευτυχώς διότι δίπλα ήταν και ο εγγονός του, δίπλα ήταν η σύζυγός, η οποία δέχτηκε σφαίρα και έζησε. Ήταν άλλα 4 παιδιά μέσα σε ένα δωμάτιο το οποίο πυροβολούσε και περνούσαν οι σφαίρες, όπως το περιέγραψαν, από δίπλα τους. Εξίσου συγκλονιστική υπήρξε και η κατάθεση της πρώην σύζυγου του γυμναστή, η οποία περιέγραψε τη ζωή της δίπλα στον 52χρονο ως μαρτυρική, καθώς υπήρξε βίαιος και την απειλούσε, με συνέπεια να φιλοξενηθεί μαζί με τα παιδιά της και στον ξενώνα κακοποιημένων γυναικών. «Ζούσα με ένα μόνιμο φόβο. Έπρεπε να του λέω συνέχεια ναι. Στο πρώτο όχι με απειλούσε. Εκείνη την ημέρα ξέρω ότι ήρθε για να σκοτώσει». Η ίδια ωστόσο διαχώρισε το αλκοόλ από το βίαιο χαρακτήρα του 52χρονου, ο οποίος υποστηρίζει ότι δεν ήξερε τι έκανε εξαιτίας του αλκοόλ. «Αν ήμουν στα λογικά μου, δεν θα κατέστρεφα έναν άνθρωπο που ούτε καν τον γνώριζα». Αυτό το οποίο αναδείχθηκε στη δίκη σήμερα είναι ότι ο αλκοολισμός από μόνος του, ακόμα και όταν υπάρχει, δεν οδηγεί στο έγκλημα. Αυτό που παίζει σημασία και αυτό που καθορίζει τις πράξεις των ανθρώπων είναι η προσωπικότητά τους και η ηθική τους υπόσταση. Το δικαστήριο διέκοψε τη συνεδρίαση μετά την απολογία του κατηγορουμένου που κάθεται στο εδόλιο φορώντας αλεξίσφαιρο γυλαίκο. Η ακροαματική διαδικασία θα συνεχιστεί στις 16 Ιουνίου με την πρόταση του εισαγγελέα. Οι μάρτυρες κατηγορίας ήρθαν εδώ για να πούνε μόνο την αλήθεια, αυτό που σύμβηκε, και εμείς σαν οικογένεια περιμένουμε να αποδοθεί δικαιοσύνη ώστε να μπορέσει και ο πατέρας μου εκεί που είναι να κοιμηθεί ήσυχα και να ξεκουραστεί ψυχή. Δεν νομίζω ότι τελειώνουμε εδώ, όπως δεν έχουν τελειώσει και οι ποινές με από τα προηγούμενα εγκλήματα. Θα πρέπει να ενεργοποιηθεί η κοινωνία και το κράτος ώστε να αλλάξουν οι συνθήκες στις οποίες ζούμε.